Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες. Σας καλωσορίζω στην απόψινή 286η εκπομπή με το κλειδί της ιστορίας, την οποία παρακολουθείτε πάντα χάρη στην ευγενική χορηγία του Blue Sky. Καλό μήνα, Μάρτιος, ο μήνας ο οποίος θα δείξει και θα καταδείξει τι μέλη γενέστε στην Ουκρανία. Υπάρχει σε εξέλιξη ένα κινεζικό σχέδιο ειρηνεύσεως, αλλά να μου επιτραπεί κατά την ταπεινή μου εκτίμηση ότι όλα αυτά γίνονται μόνο και μόνο για να μπορέσει να εξερευνηθεί, περί εξερευνήσεως ουσιαστικώς πρόκειται, αναζήτηση προθέσεων, αναγνώρισης προθέσεων. Πάντοτε η διπλωματία έχει τον πρώτο και τον τελευταίο ρόλο και λόγο, αλλά ο κυρίαρχος βρίσκεται στην πλευρά της ισχύως. Και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η αντιπαράθεση σε ένα από τα πια ευαίσθητα τμήματα της Ευρασίας, και φυσικά η εκπομπή αποτελεί συνέχεια, τουλάχιστον στο κομμάτι αυτό το οποίο παρακολουθείτε, της προηγουμένης αναφοράς μου στην αμέσως προθυστέρα εκπομπή σχετικώς με την αποστολή αρμάτων στην περιοχή της Ουκρανίας από τις δυνάμεις της Ατλαντικής Συμμαχίας. Φίλοι και φίλες, υπήρξε μια έντονη φιλολογία έως και παραφιλολογία αναφορικώς με την πρόθεση της ελληνικής κυβερνήσεως να αποσταλούν άρματα Leopard 2 Α4 ή Leopard 2 Hell, μην εξανίσταστε, ή και Leopard 1 όλων των τύπων, κάπου 500 μονάδες περίπου διαθέτει ο ελληνικός στρατός σήμερα, στην Ουκρανία. Η απάντηση ήταν κατηγορηματική όχι. Άρματα δεν παραδίδονται. Άρματα δεν μεταφέρονται. Άρματα δεν δανείζονται. Ο λόγος είναι εξαιρετικά απλός. Εμείς χρησιμοποιούμε μία από τις πιο ισχυρές αρματικές δυνάμεις σε επίπεδο όχι απλώς Ατλαντικής Συμμαχίας, αλλά αν χρησιμοποιήσουμε τον νόμο των αναλογιών, το ελληνικό αρματικό δυναμικό είναι από τα ισχυρότερα στην Ιφίλιο. Προασπίζουν ένα μικρό έθνος εν έτη 2021, ποσοτικό αλλά τεράστιο, ασυλίπτου μεγέθους, αν το δούμε μέσα στη διαχρονική του ιστορική πορεία. Αυτό το αρματικό δυναμικό βρίσκεται κυρίως στην περιοχή του 4ου Σώματος Στρατού, αλλά και αλλού, στην περιοχή της Θράκης. Ο προσανατολισμός του είναι συγκεκριμένος και ουσιαστικώς σχετίζεται με την δυνατότητα όχι απλώς να χρησιμοποιηθεί για αμυντικούς σκοπούς. Ξέρετε, τα τεθωρακισμένα, τα άρματα δεν κατασκευάστηκαν για άμυνα, αλλά για επίθεση. Οι τεθωρακισμένες αιχμές του 4ου Σώματος Στρατού, αυτές που βρίσκονται στη διάθεση γενικώς του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης, είναι τόσες και τέτοιες, ποσοτικός και ποιοτικός, που είναι σε θέση όχι απλώς να διαβούν το υδάτινο κόλλημα του Εύρου, αλλά να προελάσουν όποτε αυτό απαιτηθεί, εάν χρειαστεί, μέχρι και τα προάστια της Κωνσταντινουπόλεως. Όταν σχεδιάζεις και σχεδιάζεις με πραγματικές δυνατότητες ποιες είναι οι επιχειρησιακές σου επιλογές απέναντι στην Τουρκία, αυτό που έχει διαφανεί όχι τώρα, αλλά εδώ και αρκετές δεκαετίες, έχει οδηγήσει όλες τις ελληνικές κυβερνήσεις στην ανάπτυξη και ιδιαιτέρως μετά τα γεγονότα του 1974 στη Μεγαλόνισσο, μιας ισχυράς τεθωρακισμένης αιχμής, η οποία μπορεί να συνθλίψει τους αντίστοιχους μηχανοκίνητους και τεθωρακισμένους μηχανισμούς της πρώτης τουρκικής στρατιάς, η οποία έχει έδρα στην Ανατολική Θράκη. Και να τονίσουμε ότι αυτή τη στιγμή στο ελληνικό οπλοστάσιο υπηρετεί ένα άρμα το οποίο ουσιαστικώς αποτελεί την έμπρακτη συμβολή των τότε επιτελών
της Διευθύνσεως Ιππικού Τεθωρακισμένων, μια σειράς τολμηρών, φιλοδόξων, αλλά άκρως πρακτικών αξιωματικών, οι οποίοι σχεδίασαν και ουσιαστικά παρέδωσαν στους χειριστές των πολιτικών αποφάσεων ένα πρόγραμμα το οποίο όχι απλώς έχει υλοποιηθεί, αλλά έχει αναδείξει το Leopard 2 Hell από τα αρχικά, όχι της κολάσεως που θα μπορούσε να είναι, αλλά της λέξεως Hellas, στο ισχυρότερο, στο πλέον προηγμένο για τα δεδομένα της εποχής, τεθωρακισμένο τύπου Leopard 2 στην Ευρώπη. Και ένα από τα καλύτερα στην Ιφίλιο. Σε ορισμένες κατηγορίες το καλύτερο. Αυτή λοιπόν η δύναμη των 170 περίπου Leopard 2 Hell είναι εκτός οποιασδήποτε συζητήσεως για σε οποιοδήποτε χώρο και χρόνο, διότι αποτελεί ό,τι πιο στιβαρό και ισχυρό διαθέτει αυτή τη στιγμή ο ελληνικός στρατός και θα διαθέτει για τα επόμενα χρόνια. Όταν στην άλλη πλευρά του Εύρου δεν υπάρχει κάτι το αντίστοιχο. Το μόνο που υφίσταται είναι τα Leopard 2α4, τα οποία υπηρετούν σε σημαντικούς αριθμούς και στην Ελλάδα και στην Τουρκία, που και αυτά ομοίως, αναφέρομαι πάντοτε στα δικά μας, έτσι, δεν τα παραδίδουμε. Υπάρχει ένας αριθμός 183 Leopard 2α4, η 21η τεθωρακισμένη ταξιαρχία Πίνδος στην περιοχή της Κομοτηνής, 2 επιλαρχίες και άλλες 2, αν δεν κάνω λάθος, επιλαρχίες, λέω 2α4, στη 12η και στη 16η, που βρίσκονται όλα εντός της ζώνης ευθύνης του 4ου Σώματος Στρατού. Αυτά λοιπόν σκοπεύουμε, και υπάρχει απόφαση στο Ανωτάτο Στρατιωτικού Συμβουλίου, αν δεν κάνω λάθος πέρυσι, να τα αναβαθμίσουμε. Εδώ έχω γράψει τον τύπο λέω 2α7, μην μένουμε σε αυτό. Μπορεί να είναι και λέω 2α6, εν πάση περιπτώσει τα δικά μας είναι λέω 2 Hell, α6 δηλαδή. Σε κάθε περίπτωση το τεθωρακισμένο, το αρματικό μας δυναμικό είναι ότι καλύτερο υπάρχει. Και δεν είναι μόνο ότι χαλίβδινοι θώρακες, ένα εξαιρετικό βιβλίο του στρατηγού εν αποστρατεία του κ. Ιωάννου Παρίσι. Όσοι δεν το έχετε να το προμηθευτείτε, είναι παλαιότερας εποχής, αλλά είναι θα λέγα ένα σημείο αναφοράς, ένας τόμος αναφοράς όσους αγαπούν τα άρματα, την τεθωρακισμένη ισχύ κλπ. Και γιατί λοιπόν να τα δώσουμε? Και φυσικά για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, ούτε και λέω ένα α5 για να ή οποιασδήποτε εκδόσεις υφίστανται. Διότι για να γίνει κάτι τέτοιο θα πρέπει το αντάλλαγμα να είναι πάρα πολύ ισχυρό και μάλιστα πολύ πιο αναβαθμισμένο. Άρα επί της ουσίας δεν μιλάμε. Και να πω και κάτι άλλο, φίλοι και φίλες. Γιατί να συζητήσουμε αυτή τη στιγμή εμείς για παραχωρήσεις αρμάτων? Ορίστε λοιπόν, ας απευθυνθούν στη γείτονα Τουρκία. Ισχυρότατο αρματικό δυναμικό έχει, αναφέρομαι σε θέματα πλήθους, μπορούν κάλλιστα από τα άρματά τους, τα οποία υπηρετούν στην Κύπρο, ναι, με ευθύνη της γερμανικής κυβερνήσεως, να το πούμε και αυτό. Υπάρχουν, λέω, 2α4 στη Μεγαλόνισσο, ο στρατός κατοχής. Μάλιστα, εάν θέλουν λοιπόν παραχωρήσεις αρμάτων, μπορούν κάλλιστα να πάρουν τα λέω 2α4, ας τους πιέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν και τους σεισμούς τώρα, να σταματήσουμε πλέον να δίνουμε στην Τουρκία αδιακρίτως ό,τι βοήθεια θέλει, όταν γνωρίζουμε ότι καταχρηστικώς αυτή η βοήθεια είτε είναι ηλική είτε είναι άλλης φύσεως, τελικώς ένα μικρό μέρος της έως και καθόλου δεν κατευθύνεται εκεί που πρέπει, και αν πρόκειται περί χρήματα, απλώς είναι θυσία στον Μολόχ της Τουρκίας. Φίλοι και φίλες, όσες φορές ερωτούνται οι Έλληνες επιτελείς γιατί δεν δίνουμε τεθωρακισμένα στην Ουκρανία, η απάντησή μας ήταν και θα είναι σαφής. Διότι απειλούμεθα από την Τουρκία. Και δεν είναι μόνο το θέμα της ποσοτικής απειλής, αλλά και της ποιοτικής. Διότι από την άλλη πλευρά του Εύρου, όπως έχω αναφέρει επανειλημμένα στα τελευταία χρόνια από του βήματος της εκπομπής, υπάρχει μια προσπάθεια, η οποία ευτυχώς
τους έχει απορροφήσει έναν απροσδιόριστο αριθμό δισεκατομμυρίων δολαρίων, πάνω από 20 δισεκατομμύρια δολάρια, αν βάλουμε στα υπόψη και τις πτώσεις της τουρκικής λίρας, τον πληθωρισμό αυτών των οποίων εντός εισαγωγικών δυστυχώς οι Τούρκοι, ευτυχώς για μας, δυστυχώς δι' εκείνους, έχουν αναγκάσει να πληρώσουν προκειμένου να αναπτύξουν ένα εθνικό άρμα, αναφέρομαι στο πρόγραμμα Altai, το οποίο δεν είναι τίποτε άλλο παρά είναι η τουρκική έκδοση του νοτιοκορεατικού άρματος K9 Thunder, το οποίο προσφάτως αγόρασε σε αρκετές ποσότητες η Πολωνία, και επειδή οι Τούρκοι έχουν και μια μεγάλη ροπή προς την διαφθορά, προσπάθησαν με διαφόρους τρόπους να ενισχύσουν με οικονομικό εννοείται αντάλλαγμα τα συγκεκριμένα στρατιωτικο-βιομηχανικά συμπλέγματα. Απέτυχον, το άρμα καθυστέρησε. Ελπίζουν τώρα, περί το Μάιο του 2023, να υπάρχουν 2 πρωτότυπα τα οποία θα μπορούν να κάνουν δοκιμές επιτέλους με κινητήρες και συγκρότημα ισχύως, ας ονομαστεί ότι είναι της προκοπής. Και αυτό το άρμα, το Altai, παραμένει υποδεέστερο του Leopard 2 Hell. Επανερχόμενο λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, αν λοιπόν η Τουρκία θελήσει να ισορροπήσει την ζημία την οποία έχει επιφέρει στην Δύση και στα συμφέροντά της, διότι όπως γνωρίζουν και πρέπει να το επαναλάβουμε για να το ακούσουν για μία ακόμη φορά τα ευήκοα ότα εις Ανατολή και Δύση, η Τουρκία έχει αναγορευτεί σε έναν στρατηγικό εταίρο της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Αυτός λοιπόν ο τρόπος, ο ενδεδειγμένος, θα είναι να αποσυρθούν από την πρώτη στρατιά ή από όποιο άλλο σχηματισμό. Εγώ θα επιμείνω για την πρώτη στρατιά και να μεταφερθούν στην Ουκρανία. Και όχι τα Bayraktar, τα TB2, τα οποία επολύθησαν στην απελπισμένη ουκρανική κυβέρνηση και απέδειξαν κατά το μάλλον ήτον κατά πόσον αξιόπιστα είναι, και όσο ο πόλεμος εξελίχθηκε και απεδείχθηκαν οι πολύ μεγάλες αδυναμίες του συστήματος, κατεδείχθηκε πραγματική επιχειρησιακή τους επάρκεια ή ανεπάρκεια. Το λέγω αυτό διότι για μία ακόμη φορά πρέπει να πούμε κάποια πράγματα τα οποία στην Ευρώπη και στην Αμερική που μας ακούν, είμαι σίγουρος ότι το πράττουν, οφείλουν να τους τα υπενθυμίζουμε. Ο χάρτης της Θράκης, μία είναι η Θράκη, ενιαία. Αν δούμε, περνώντας ανατολικός του Εύρου, υπάρχει ο πιο ισχυρός στρατιωτικός σχηματισμός της τουρκικής δημοκρατίας. Με ή χωρίς εισαγωγικά. Εγώ θα προτιμούσα τα εισαγωγικά. Τι δείχνει αυτός ο χάρτης? Ότι η Τουρκία διατηρεί τη μονάδα με τα πλέον ποσοτικός και ποιοτικός οπλικά συστήματα σε ποσότητα και ποιότητα περισσότερα από οποιαδήποτε άλλη στρατιωτική μονάδα. Σχηματισμό, αν μου επιτραπεί, διόρθωσης. Τα οποία στρέφει εναντίον της Βουλγαρίας και εναντίον της Ελλάδος. Μα σε τι κοινό έχουν αυτές οι 3 χώρες, εκτός από τον Εύρο? Είναι στο ΝΑΤΟ. Μάλιστα, η Τουρκία λοιπόν συνεχίζει και αντί την πρώτη στρατιά να την έχει στρέψει, να την έχει μεταφέρει ή να την έχει υποβαθμίσει ουσιαστικώς μέχρι και να την εξαλείψει, δεν πρόκειται να το κάνει βέβαια αυτό, γιατί οι Τούρκοι ποτέ δεν ξέχασαν ούτε έχουν λησμονήσει τις ανάγκες του εθνικού όρκου, του Μισάκ Κιμιλή, και ελπίζουν κάποια στιγμή να επιστρέψουν στην Βαλκανική, από την οποία εξεκδιώχθησαν μετά τον Πρώτο και Δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο και ιδίως μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο πόλεμο και τη συνθήκη της Λοζάνης, στο μεγαλύτερο μέρος. Αυτός λοιπόν ο σχηματισμός είναι ένας κόλαφος στο πλαίσιο της Ατλαντικής Συμμαχίας και είναι κόλαφος στον οφθαλμό του εκάστοτε Γενικού Γραμματέως της Ατλαντικής Συμμαχίας. Τι θέλει αυτός ο σχηματισμός εκεί? Αυτόν θα πρέπει ουσιαστικά να βοηθηθεί η Τουρκία για να μετεγκατασταθεί ή ακόμα και να διαλυθεί αφενός, και αφετέρου τα οπλικά του συστήματα, αν θέλει, θα παραχωρήσουν στην Ουκρανία. Αυτή θα είναι μια ουσιαστική χείρα βοηθείας προς την Ουκρανία
και όχι τα Μπαϊρακτάρ. Και το αναφέρω αυτό διότι πάντοτε λέμε στον εκάστοτε Γενικό Γραμματέα, το Στόλτεμπεργκ, και στα υποκείμενα μέλη του Συμβουλίου, όπως και στους αντιστοίχους στρατιωτικούς ηγέτες της Δύσεως και δι των Ηνωμένων Πολιτειών, ότι τα ελληνικά τεθωρακισμένα δεν πρόκειται να μετακινηθούν από τον Εύρο ποτέ. Η μόνη περίπτωση για να μετακινηθούν τα ελληνικά Λέοπαρτ είναι για να προελάσουν προς Ανατολάς. Τελεία και παύλα. Ούτε προς τα πίσω, ούτε προς βορράν, ούτε προς νότον που είναι η θάλασσα. Μόνον προς Ανατολάς. Γιατί από τη στιγμή που η απειλή, η οποία δεν βρίσκεται μόνο στην περιοχή του Εύρου, αλλά εκτείνεται σε όλο το μήκος των νεοτουρκικών συνόρων και έχουμε δει ποιες είναι οι τάσεις εκδηλώσεως αυτής, είναι προσδιορισμένο, το έχουμε πει εγκαίρως, ότι αν συμβεί κάτι κάπου αλλού, τότε εμείς θα αντιδράσουμε εκεί που θεωρούμε ότι θα πρέπει να επιδείξουμε τη μαχητική μας ικανότητα και την τιμωρητική μας διάθεση απέναντι σε έναν αναθεωρητή επιτίδιο γεωπολιτικό ουδέτερο που είναι η Οθωμανική Τουρκία του Ταγίπ Ερντογάν. Λέοπαρδ 2α4 και Λέοπαρδ 2 χελ κάτω. Συγχαρητήρια στους λεβέντες, σε αυτά τα στελέχη, αξιωματικούς και υπαξιωματικούς, άντρες και γυναίκες των τεθωρακισμένων και των μηχανοκινήτων σχηματισμών, περιού ο λόγος, έτσι. Μην το γενικεύουμε, των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και δι του ελληνικού στρατού. Όμως θέλω να κάνω και μια άλλη παρατήρηση. Κοιτάξτε, το είχα πει και στην προγενεστέρα εκπομπή. Είμαστε στο 2023. 80 χρόνια μετά από τις μεγάλες θραματομαχίες στο Ανατολικό Μέτωπο που έγιναν με επίκεντρο την επιχείρηση Ακρόπολης, την επιχείρηση Τζιταντέλ, μεταξύ της Βάρμαχτ και των Σοβιετικών δυνάμεων. Και υπάρχει επικρατεί ένας, να μου επιτραπεί, λανθάνων ενθουσιασμός για την προοπτική μεταφοράς Λέοπαρδ 2 και Λέοπαρδ 1 από ανατολικές χώρες στην Ουκρανία. Ωραία. Την περασμένη φορά δεν είχα το χρόνο να αναφερθώ περισσότερο σε αυτό το κομμάτι. Μα και το πράττω διότι αρκετοί με παρακίνησαν να πω και την προσωπική μου άποψη από αυτό. Νομίζω με έναν πολύ σαφή και απόλυτο τρόπο έχει καταδείξει μια, ας με επιτραπεί, υπερβολή ο εξαίρετος στρατηγός στην αποστρατεία Κωνσταντίνος Ολοκόπουλος, τεθωρακισμένο, με τον οποίο δεν διαφωνούμε σχεδόν σε τίποτα. Ιδίως στο θέμα της μεταφοράς αρμάτων στην Ουκρανία είμαστε ταυτισμένοι σε ποσοστό 100% θα έλεγα. Τι θα πει μεταφέρονται τεθωρακισμένα στην Ουκρανία? Κοιτάξτε, όπως είχαμε πει, ο πόλεμος, επειδή διεξάγεται σε πεδία τα οποία είναι πάρα πολύ γνωστά στους στρατιωτικούς ιστορικούς και όσοι ενδιαφέρονται και μελετούν τη στρατιωτική ιστορία, ιδιαιτέρως του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στηρίζεται στο πυροβολικό και στους ελιγμούς των αρμάτων. Το τεθωρακισμένο δυναμικό της Ρωσικής Ομοσπονδίας αλλά και της Ουκρανίας έχει υποστεί μια πάρα πολύ μεγάλη απομείωση. Οι απώλειες δεν είναι μόνο κατεστραμμένα άρματα, οι απώλειες είναι άρματα τα οποία ουσιαστικώς έχουν τεθεί εκτός μάχης λόγω ελλείψεως ανταλλακτικών, λόγω ελλειπούς συντηρήσεως, έχουν αλλάξει χέρια. Υπάρχουν άρματα τα οποία κατά ορισμένες πηγές έχουν αλλάξει και μία και δύο φορές χέρια, δηλαδή από ρωσικό έγιναν ουκρανικά και ξανά ρωσικά ή ουκρανικό, ρωσικό και μετά ξανά πάλι ουκρανικό. Το θέμα όμως είναι ότι αυτή η τεράστια έκταση, η γεωγραφική έκταση απαιτεί χιλιάδες άρματα. Για να μπορέσουν αυτά τα άρματα όλα να έρθουν, και στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε για την προσπάθεια της Δύσεως να ενισχύσει σε τακτικό επίπεδο τις ουκρανικές χερσαίες δυνάμεις, δεν μπορεί αυτό να γίνει με 2-3 επιλαρχίες Λέοπαρδ 2. Ξέρετε, σε όλες τις μεγάλες συγκρούσεις στο ανατολικό μέτωπο, τα γερμανικά τεθωρακισμένα και με επίκεντρο το άρμα τύπου Τίγρης, το Τίγρης, ο Πάνθυρας
είναι μικρότερο, είναι άλλη κλάση με 75 χιλιοστών πυροβόλο, ενώ ο Τίγρης φέρει πυροβόλο των 88 χιλιοστών. Τα άρματα τύπου Τίγρης, και υπήρχαν και τα Φέρντιναντ, τα αυτοκινούμενα βιδοβόλα με πυροβόλο των 105 χιλιοστών, μια ουσιαστικά σχεδιαστική αποτυχία στο Κούρσκ. Όλα αυτά αντιμετώπισαν ένα εγγενές πρόβλημα. Το ότι διατίθεντο σε μικρούς αριθμούς. Δεν μπόρεσαν λοιπόν να αλλάξουν τη ροή του πολέμου. Συνέβαλαν αποφασιστικά να διαμορφωθεί ένας ισχυρότατος θρύλος επιχειρησιακών δυνατοτήτων, έγιναν τον φόβητρο, εκμεταλλεύτηκαν και επικοινωνιακά, αλλά τελικώς δεν κατόρθωσαν να αντιστρέψουν την πορεία του πολέμου. Μερικές εκατοντάδες άρματα μπόρεσαν να κατασκευαστούν απέναντι στις χιλιάδες τύπου ΤΑΦ που παρέτασε, και να προσθέσουμε και εγώ και τα Ιωσήφ Στάλιν, εξαιρεμένο τον Κλίμ Βοροσίλοφ 1 και 2, ο σοβιετικός αντίπαλός τους. Με την ίδια αναλογία συμβαίνει το εξής. Η Δύση δίνει ένα συγκεκριμένο αριθμό αρμάτων τύπου Λέοπαρντ, στην προκειμένη περίπτωση το 2 με πυροβόλο των 120 χιλιοστών. Γιατί το Λέοπαρντ 1 με πυροβόλο των 105 χιλιοστών, για όσους γνωρίζουν, είναι ένα καλό οπλικό σύστημα, αλλά δεν είναι εκείνο το οποίο θα δημιουργήσει τη διαφορά απέναντι στα πυροβόλα των 125 χιλιοστών που διαθέτουν τα περισσότερα τύπου ΤΑΦ 80, ΤΑΦ 90 και ΤΑΦ 72, ΒΜ και τα λοιπότερα, και οι άλλες εκδόσεις που χρησιμοποιεί ο ρωσικός στρατός σήμερα. Αλλά επιμένουν στα τεθωρακισμένα. Γίνεται μια προσπάθεια παραδόσεως οπλικών συστημάτων, τα οποία είναι ξένα προς την νοοτροπία και προς την διοικητική μέριμνα των Ουκρανών. Οι Ουκρανοί τι είναι? Είναι ένα κομμάτι του Σοβιετικού στρατού, το οποίο έχει ακολουθήσει μια δικιά του πορεία μετεξελίξεως και στηρίζεται σε ένα υλικό το οποίο είναι σοβιετοποιημένο. Αυτή είναι. Σοβιετικό δόγμα από τη μια, σοβιετικό δόγμα από την άλλη. Ρωσικό δόγμα στην μεταξέλιξή του, ουκρανο-νατοϊκό τα τελευταία χρόνια στην άλλη πλευρά. Όμως τα άρματα δεν μπορούν να αλλάξουν το ορού των επιχειρήσεων. Για να μπορέσει να αλλάχθει ο ορούς των επιχειρήσεων θα έπρεπε να παραδοθούν όχι μερικές δεκάδες Λέοπαρντ 2, αλλά μερικές εκατοντάδες μη 1 Άμπραμς. Μερικές των Ηνωμένων Πολιτειών. Μερικές εκατοντάδες τύπου Λέοπαρντ. Και δεν μιλάμε για 2, 3, 4, 5, τουλάχιστον 600 με 1000. Μπορεί αυτή τη στιγμή η Δύση να τα δώσει? Όχι. Μπορεί η Δύση να φτάσει σε έναν αριθμό της τάξης των 300, 400, 500 μονάδων? Ναι, με την προοπτική ότι η συντριπτική πλειοψηφία, τα 9-10 θα είναι Λέοπαρντ 1. Μπορούν με τα Λέοπαρντ 1 να αλλάχθει η πορεία του πολέμου? Όχι. Προσωπική μου εκτίμηση είναι όχι. Κοιτάξτε όμως πώς φτάνουμε στο τεθωρακισμένο, το αρματικό δηλαδή δυναμικό. Αυτό το δυναμικό, το οποίο στην Ελλάδα αρκετοί στο παρελθόν το είχαν παρομοιάσει ως άχρηστο, ως υπερεπαρκές. Τελικά ούτε άχρηστο είναι, ούτε υπερεπαρκές. Είναι στην ποσότητα και στην ποιότητα, θέλουμε και κάτι παραπάνω, ποιοτικός αναφέρεται, όχι αριθμητικός, που χρειάζεται η χώρα μας για να αντιμετωπίσει έναν αντίπαλο επίπεδου της Τουρκίας. Η σύγκρουση στην Ουκρανία καταδεικνύει την μεγάλη, όχι απλώς επιχειρησιακή τακτική, αλλά θα τολμήσω να πω την ιστορική αναγκαιότητα σεβασμού του αρματικού δυναμικού. Δεν είναι ξεπερασμένο το άρμα. Μπορεί να ξεπεραστεί με τα οπλικά συστήματα του μέλλοντος, αλλά και το ίδιο εξελίσσεται και το ίδιο επικαιροποιείται και το ίδιο μάλιστα αναλαμβάνει νέους ρόλους και καθήκοντα, καθότι η τεχνολογία του δίνει τη δυνατότητα να αυξήσει κατά πολύ την επιβίωσή του, την επιβιωσιμότητά του, με τον ατοϊκό όρο, στο πεδίο της μάχης, και να μπορεί μάλιστα να ανταποκριθεί με την προσθήκη συγκεκριμένων συστημάτων ακόμα και εναντίον των πλέον προηγμένων διαρματικών. Αυτό φυσικά συνεπάγεται ένα κόστος. Μα γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μιλάμε πάνω για αναβάθμιση των 183 Λέο 2α4, τα οποία στο στενό μέτωπο του Εύρου μπορούν να επιδείξουν τις πρώτες
ώρες της συγκρούσεως, τις αρετές τους και τις οποίες θα ξεδιπλώσουν τις αμέσως επόμενες ώρες όταν περάσουν το υδάτινο κόλλημα που λέγεται Εύρος και διεισδύσουν στις πεδιάδες Ανατολικής Θράκης. Ας έχουμε λοιπόν πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στο αρματικό μας δυναμικό και η εμπειρία της Ουκρανίας να μας δώσει, να καταλάβουμε, είναι δίδαγμα για μας ότι πρέπει να το σεβόμαστε, να το συντηρούμε και όποτε μπορούμε να το αναβαθμίζουμε. Και είμαι σίγουρος, για αυτό που σας λέω, ότι μετά από τις εκλογές το επόμενο μεγάλο πρόγραμμα, το οποίο σαφώς και θα αφορά πέραν των όσων ήδη έχουν ανακοινωθεί για την πολεμική αεροπορία και το πολεμικό ναυτικό, θα έχει το μερίδιο του λέοντος ο ελληνικός στρατός. Το επόμενο πρόγραμμα θα είναι τεθωρακισμένο και δεν θα αφορά μόνο την αναβάθμιση του ήδη υπάρχοντος αρματικού δυναμικού, αλλά και την προσθήκη και ενός νέου τεθωρακισμένου οχήματος μάχης, ενός στόμα, κάτι το οποίο αποτελεί ο γράφων, λέει, ξέρετε, βγαίνει από μέσα μου ο διευθυντής συντάξεως της αμυντικής επιθεωρήσεως. Όταν έγραφα τότε ότι, και δεν είμαι μόνος εγώ, όλοι οι συναδελφοί μου είχαν αναφερθεί στο θέμα, κοινή γραμμή είχαμε ότι δεν μπορούμε να έχουμε το τελειότερο άρμα της Ευρώπης, το οποίο να ακολουθείται από ένα σεβάσμιο παππού, να μου επιτραπεί έτσι η παρομοίωση, έχουν περάσει και οι απόκριες μάλιστα, και αναφέρομαι στο ΜΗ 113, το τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού και όχι τόμα. Τώρα με την προσθήκη των πρώτων Μάρντερ αρχίζουμε πλέον κάπως να βελτιώνουμε το χάσμα, αλλά μένει πάρα πολύς δρόμος και για να μην κοροϊδευόμαστε, δεν κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας, είναι άκρως απαραίτητη, απαιτητό και επιθυμητό η υλοποίηση ενός νέου προγράμματος που θα αφορά την προμήθεια νέων τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης για τον ελληνικό στρατό. Και επίσης να δούμε και την προμήθεια τροχοφόρων οχημάτων. Η άμυνα της χώρας δεν είναι μόνο ο Εύρος. Είναι και το νησιωτικό σύμπλεγμα. Όλη η νήσι από την Σαμοθράκη μέχρι και το σύμπλεγμα του Καστελορίζου. Τεθωρακισμένα ή θωρακισμένα σε όλο τη μήκος και την έκταση δεν είναι συμβατά. Σε κάποια σημεία από τα μεγάλα νησιά και όπου αλλού κρίνει ο αρχιστράτηγος, γιατί υπάρχει αρχιστράτηγος και είναι ο Αγιέφα, και ευτυχώς που υπάρχει αυτό, θα χρησιμοποιηθούν κατά το δοκούν. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να προσέξουμε με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, με μεγάλη αναλυτική δυνότητα, το τι ακριβώς συμβαίνει στις συγκρούσεις μεταξύ αρμάτων, στις προσβολές τεθωρακισμένων στόχων από αντιαρματικά και στη μία και στην άλλη περίπτωση, διότι αυτός ο πόλεμος, μαζί με εκείνον ο οποίος έλαβε χώρα μεταξύ Αζερμπαϊτζάν και Αρμενίας, είναι ένα υπόδειγμα το τι θα μπορούσε να συμβεί μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας υποκλίμακα και υπό αναλογίες. Εμείς, από την πλευρά μας, και αυτό το λέω και δια του βήματος της παρούσης εκπομπής, εμπιστευόμαστε πλήρως όλους εκείνους οι οποίοι σήμερα, αλλά και στο μέλλον, υπηρετούν και θα υπηρετήσουν στις δυνάμεις του σώματος, του όπλου, υπηκού τεθωρακισμένων, το οποίο έχει ως έμβλημα το ρητό όπου η δόξα και το καθήκον. Είναι ένα ρητό το οποίο κρύβει μέσα του όλη εκείνη την προσπάθεια, όλη εκείνη τη δυναμική, όλη εκείνη την ενέργεια της μάχης, η οποία προέρχεται από τους αρχαιοτάτους χρόνους μέσα από τις δράσεις και τις ιστορικές ενέργειες του ιππικού των Ελλήνων, όλων των εποχών. Μέχρι που το ιππικό πλέον υπάρχει και σήμερα, δημιουργήθηκε εκ νέου ιστορική ύλη ιππικού, συγχαρητήρια στο Γενικό Επιτελείο Στρατού, έχει πλέον αντικατασταθεί από την Ερπίστρια και τον Χάλιβα και το ισχυρότατο πυροβόλο. Και είμαστε ο στρατός εκείνος ο οποίος και τόλμησε και προχώρησε και επέτυχε στους σχεδιασμούς του.
ειδικά στο άρματα. Σε αυτό λοιπόν το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε αμέσως μετά. Επανήλθαμε. Φεύγουμε από τα άρματα και πάμε στον τεχνολογικώς προηγμένο χώρο των μη επανδρωμένων πλατφορμών. Πριν από λίγες ημέρες ο Πρωθυπουργός, κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, επισκέφθηκε την έδρα της 110 πτέρυγος μάχης στη Λάρισα. Εκεί λοιπόν Έλληνες και Αμερικανοί επιτελείς τον ξενάγησαν στους χώρους μαζί με τον Υπουργό Εθνικής Αμήνης, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, και τον Αγιαθά στρατηγό Κωνσταντίνο Φλόρο, και του έδειξαν το στέγαστρο. Προσέξτε, δείτε, αυτά όλα και πολλά άλλα που δεν φαίνονται λαμβάνουν χώρα και έχουν ήδη σε επίπεδο υποδομών τελειοποιηθεί εδώ και τα 5 περίπου τελευταία χρόνια, εάν δεν κάνω λάθος, χάρη στις προσπάθειες ορισμένων αόκρων αξιωματικών. Δυστυχώς κάποιοι από αυτούς και κάποιος από αυτούς που έχει κάνει πάρα πολλά βρίσκεται σήμερα σε αποστρατεία. Χαίρε Δημήτριε. Σε αυτόν λοιπόν ακριβώς τον χώρο όπου οι Αμερικανοί, μάλλον τους βοηθήσαμε να δουν τη στρατηγική ανεγκαιότητα χρήσεως των υποδομών του αεροδρομίου της Λαρίσης, εκεί που έχει έδρα 110 πτέρυγος μάχης, και εκτός από F-22 Raptor, που είναι τα τελειότερα μαχητικά στην Ιφίλιο, άρχισαν σταδιακώς να έρχονται για μακροχρόνια παραμονή, για εκπαιδευτικούς και για επιχειρησιακούς λόγους, μερικά από τα πιο προηγμένα μη επανδρομένα συστήματα πλατφόρμες των Ηνωμένων Πολιτειών. Η 717 εκστρατευστική μοίρα επιθέσεως της Αμερικανικής αεροπορίας στην Ευρώπη, USAF, United States Air Force Europe, ήρθε λοιπόν με έναν αριθμό MQ-9, MQ-9, Alpha, ER, τα γνωστά ως Reaper, οι θεριστές δηλαδή, ο θεριστής, και επιχειρούν από εκεί. Ξέρετε, όσο χρησιμοποιούμε τις στρατηγικές μας υποδομές επωφελία της συμμαχίας και δι των Ηνωμένων Πολιτειών, τόσο αυξάνεται και θέλει χρόνο αυτό να γίνει αποδεκτό ακόμα περισσότερο, γιατί όλα αυτά δημιουργούν μια τάση, η οποία δεν γίνεται μια μέρα στην άλλη, από τη μια χρονιά στην άλλη. Το αποτύπωμα ασφαλείας της χώρας μας τόσο μεγιστοποιείται και φυσικά προς όφελος των εθνικών συμφερόντων, μετά από την κάλυψη των όποιων αντιστοίχων συμφερόντων έχουν άλλα κράτη και δι των ΗΠΑ. Είναι υπέρ των εθνικών συμφερόντων αυτή η κίνηση. Αυτό το MQ-9, α, σας το αναφέρω, γιατί έχει εκφραστεί ενδιαφέρον από την Ελλάδα για να αγοραστεί. Προσέξτε όμως κάτι. Αυτό εδώ δεν είναι ούτε Bayraktar, ούτε Akinci, ούτε Aksungur, ούτε Anka. Όλα αυτά είναι, να μου επιτραπεί η έκφραση, είναι νάνι μπροστά του. Πρόκειται για μια μη επανδρωμένη πλατφόρμα, η οποία μπορεί να έχει το κόστος του, αλλά σε κάθε περίπτωση η επιχειρησιακή εμπιστοσύνη και η ικανότητα να φέρει πέρας σε δύσκολες αποστολές είναι πολλαπλασία αυτών των αντιστοίχων των τουρκικών, τα οποία είναι για τις φθηνά συστήματα για σχετικώς φτωχές χώρες. Αυτός ο τύπος του μη επανδρωμένου, το MQ-9α, το οποίο έχει την κωδική ονομασία ER, δηλαδή Extended Range, μεγάλης εκτεταμένης δηλαδή ακτίνος, δεξιά και αριστερά, εδώ δεν φαίνονται, είναι στις άκρες, έχει δύο 1.300 γαλονιών δεξαμενές καυσίμων, τα οποία του επιτρέπουν να αυξήσει, προσέξτε έτσι, αυτό το μη επανδρωμένο μεταφέρει δεξαμενές καυσίμων, τις οποίες απορριπτάμενες εν προκειμένη περίπτωση, όπως τα μαχητικά, για να αυξηθεί η επιχειρησιακή του εμβέλεια. Είναι πολύ εύκολο κάποιος να υποθέσει ότι πετώντας από τη Λάρισα φτάνει μέχρι την Ουκρανία, ίσως και παραπάνω. Αλλά αυτά είναι θέματα τα οποία δεν αφορούν
την παρούσα αναφορά. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις έχουν διαφερθεί και την έκδοση MQ-9B, το Sea Guardian, ο θαλάσσιος ουρός, όπου ήδη από πέρσι είμαστε έτοιμοι. Το μόνο που απομένει είναι να εκδοθεί ένα LOA for LOR, έτσι λέγεται η διαδικασία, προκειμένου να αποκτήσουμε και εμείς τέτοια συστήματα, πλατφόρμες, μη επανδρωμένα, έτσι, και να ξεκινήσουμε να κλείσουμε το πρόβλημα της επιτηρήσεως του θαλασσίου χώρου. Το Sea Guardian, το MQ-9B, είναι μια μη επανδρωμένη πλατφόρμα τύπου Reaper, η οποία αναλαμβάνει, θα έλεγα, καθήκοντα όπως ένα αλφα-φίνι σίγμα. Και υπάρχουν μάλιστα και δυνατότητες καλωδιώσεις μέσα στις στέριγες για να δεχθεί και όπλα. Το λέω αυτό γιατί θέλω, αν μη τι άλλο, να κάνω μια καταναλογία σύγκριση. Δώσαμε περί τα 500 εκατομμύρια ευρώ, μισό δις ευρώ, για την αναβάθμιση ενός αριθμού αεροσκαφών ναυτικής συνεργασίας τύπου P3 Orion. Ήμουν από εκείνους που είχα ταχθεί ευθύς εξ αρχής εναντίον μιας τέτοιας αποφάσεως, διότι λόγω της κακοδαιμονίας και των προβλημάτων που, όπως και απεδείχθη ότι ανέκυψαν, και αν θέλετε και είχαν προκύψει, αυτό το συγκεκριμένο σύστημα θα ερχόταν η στιγμή, και ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, να είναι διαθέσιμο προς τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ενώ αντίστοιχα ο αριθμός των ΑΦΣ, των Papa-3 Orion, δεν είναι. Και η αλήθεια είναι ότι από ένα αεροσκάφος της δεκαετίας του 60, τεχνολογίας εκείνης και σχεδιαστικής αρχής, αντικαθίσταται από μη επανδρομένα συστήματα, τα οποία παρέχουν πολλαπλάσιες δυνατότητες, και εάν του προσθέσει και τους αντιστοίχους αισθητήρες και τα όπλα, μπορώ να σας πω ότι πραγματοποιούν την αποστολή με μεγαλύτερη επιτυχία και χωρίς να κινδυνεύσει ούτε ένα άτομο από το πολυμελές πλήρωμα που φέρει ένα Papa-3 Orion. Είμαστε λοιπόν στην εποχή των μη επανδρομένων συστημάτων. Σαφώς και είμαστε. Η Ουκρανία και ο πόλεμος στην Αρμενία με το Αζερμπαϊτζάν το έχει αποδείξει, και η Συρία μαζί. Αντιλαμβανόμαστε ότι όλες οι χώρες της περιοχής, μικρές μεγάλες, έχουν αποδοθεί σε έναν αγώνα αποκτήσεως τέτοιων πλατφορμών. Εγώ ναι. Και πολλοί άλλοι συνάδελφοι ομοίως. Κάποιοι άλλοι όμως όχι. Εδώ πρέπει να σπεύσουμε και να τρέξουμε. Γιατί? Για πάμε στην επόμενη εικόνα. Μάλιστα. Πάω λίγο στην άκρη. Αυτό μου το έχουν στείλει μέσω του Twitter. Τι βλέπετε? Η περιοχή είναι γνωστή. Να σας βοηθήσω. Είναι η περιοχή που έχει πληγεί στην νοτιοανατολική Ανατολία από τους μεγάλους σεισμούς, ακόμα συνεχίζονται οι δονήσεις, πριν από μερικές εβδομάδες. Τι δείχνει αυτός ο χάρτης ο τουρκικός? Δείχνει αεροπλάνα μη επανδρομένα, όπως είναι τα Akinci, όπως είναι τα Bayraktar, εδώ είναι τα TB2 που βλέπετε, τα οποία πετούν πάνω από τις περιοχές οι οποίες έχουν καταστραφεί. Για πάμε λίγο εδώ να δούμε, να σας μεταφράσω για κάποια πράγματα. 1474 ώρες πτήσεως και περίπου 20 λεπτά εντός 10 ημερών. Από 9 Akinci, 32 Bayraktar TB2 και 5 Bayraktar TB2, εδώ θέλουμε ενδιαφέρον, τα οποία φέρουν το Rapid Mapping Pod. Είναι δηλαδή ένας pod, είναι ένα σύστημα, ένας αισθητήρας, ο οποίος προσαρμόζεται και χρησιμοποιείται για ταχεία χαρτογράφηση. Μάλιστα. Μα θα μου πείτε, σεισμός έγινε, έπρεπε οι άνθρωποι αυτοί να τρέξουν και να προσπαθήσουν να κάνουν μια εκτίμηση της ζημίας, το damage control, και ουσιαστικώς εδώ έχουμε να κάνουμε με αποστολές τις οποίες κανονικά θα έπρεπε να τις αναλάβουν αεροσκάφη με το χαρακτηριστικό πρόθεμα R, από το Reconnaissance, όπως είναι είχαμε τα RF-4 ή τα F-16 με το DB-110, το pod, το ατρακτήριο δηλαδή της Goodyear, που εκτελούν αυτές τις αποστολές. Μη επανδρομένα συστήματα τα έχουν εκτελέσει. Μάλιστα. Προσέξτε τον αριθμό τους, την ποσότητά τους
και το πλήθος των ωρών που ήταν σε πτήση, ημέρα και νύχτα. Και μάλιστα αυτά τα τελευταία με το RMP, το ατρακτήδιο δηλαδή ταχαίας χαρτογραφήσεως. Ξέρετε, και εμείς έχουμε Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και σίγουρα οι Τούρκοι έδωσαν εξετάσεις και δεν τις πέρασαν στον συγκεκριμένο χώρο, αλλά εμείς αποφεύγουμε να επισέλθουμε σε άλλου είδους λεπτομέρειες, θα μείνουμε στη μαζική χρήση. Είναι η πρώτη φορά στην ιστορία που καταγράφεται κάτι τέτοιο, γιατί έχουμε πρώτη φορά τέτοιο σεισμό τέτοιας εκτάσεως, όπου τα μη επανδρωμένα συστήματα σε μεγάλο αριθμό χρησιμοποιούνται για την χαρτογράφηση και την καταμέτρηση των ζημιών με ειδικά ατρακτήδια, τα οποία με τη σειρά τους παρέχουν στην τακτική διοίκηση πολύτιμες πληροφορίες. Δεν θέλω να επεκταθώ, τα ευκόλως εννοούμενα παραλείπονται. Η Τουρκία, εν έτη 2022, φέρεται να έχει ξοδέψει για έρευνα και ανάπτυξη συστημάτων, R&D, όπως θα αναφέρω, 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, μην έχεις ανίσταση, θα σας δώσω και την αιτιολογία του υψηλού αυτού αριθμού, έναντι μόλις 49 εκατομμυρίων πριν από 20 χρόνια το 2002. Βέβαια, εδώ, στο 1,5 δισεκατομμύριο, πρέπει να σας πω ότι οι Τούρκοι προσθέτουν πάντοτε, μάλλον συμπεριλαμβάνουν τα προγράμματα που είναι συναναπτύξεως. Και σε αυτό το θέμα της συναναπτύξεως και γενικώς της μεταφοράς τεχνογνωσίας βάζουν όλο το πακέτο του συστήματος. Οπότε λοιπόν αυξάνεται κατά πολύ το 1,5, ο τελικός αριθμός, και φτάνουμε στο 1,5 δις δολάρια. Δεν θέλω να προχωρήσω σε κάποια καταναλογία σύγκριση με ελληνικά δεδομένα. Και ο λόγος είναι ότι αφενός δεν υπάρχουν σε αυτό το βαθμό, αφετέρου δεν υπάρχει ενδιαφέρον για την προσθήκη τέτοιων αντισταθμιστικών που να μας οδηγούν στη μεταφορά τεχνογνωσίας και τεχνολογίας. Κάπου φαίνεται ότι έχουμε παραιτηθεί πλήρως από αυτές τις δυνατότητες και απομένουμε και σε κάποια ψυχία τα οποία είναι της τάξης του 5, 10, 15, 20%. Άντε τώρα να βάλουμε και κάποιες λαμαρινοδουλειές στην περίπτωση των κορβετών ή των φρεγατών και να πούμε ότι είμαστε σε μεγαλύτερο ποσοστό. Αυτό όμως δεν είναι η σωστή κατεύθυνση. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να κάνουμε τα πάντα παντού. Όμως θα έπρεπε σε συγκεκριμένες αγορές και προμήθειες αισθητήρων και οπλικών συστημάτων να απαιτούμε, το τονίζω, τη μεταφορά τεχνογνωσίας και τεχνολογίας. Και όχι απλά τις επισκευές και τις μετασκευές και τη συντήρηση αυτών. Ξέρετε, η Τουρκία τα τελευταία 20 χρόνια κατόρθωσε το ποσοστό εγχωρίας συμπαραγωγής από 20% να φτάσει στα 80%. Με ένα τεράστιο κόστος. Τόσο μεγάλο κόστος, το οποίο βέβαια το έχει πληρώσει στην αυτή καθεαυτή, την πεντακάθαρη, την πιο αγνή πλευρά που είναι η χρήση οπλικών συστημάτων. Έχουν απορροφηθεί δεκάδες δισεκατομμύρια δολαρίων. Ίσως να έχουν φτάσει και στο ύψος των 100, ίσως και να τα έχουν ξεπεράσει δισεκατομμύρια δολάρια. Αλλά αυτό τους έχει βγάλει από τη διεθνή αγορά. Έχουν δαπανίσει πολλά και παντού και το τελικό αποτέλεσμα είναι βέβαια μετρήσιμο, αλλά δεν είναι και της αξίας εκείνης που θα έπρεπε να είχε εάν γινόταν με μεγαλύτερη σύγκριση. Και εδώ έχουν κάνει τεράστια λάθη. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε εκμεταλλευτεί αυτή την εντός εισαγωγικών ευκαιρία που μας έχει δοθεί και έχουμε προχωρήσει στις προμήθειες οπλικών συστημάτων σε τέτοιο αριθμό και σε τέτοια ποσότητα που να καλύψουν τις επιχειρησιακές μας απαιτήσεις. Όμως θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε πίσω εκεί που σχεδιάζαμε και εκεί που προσπαθούσαμε να βελτιώσουμε την εθνική αμυντική βιομηχανία, παρέχοντας πολύ πιο σημαντικά ποσοστά, πάνω από 40-50% σε κρίσιμους τομείς, όπως είναι ραντάρ, όπως είναι βλήματα και γενικώς αναλώσιμα πυρομαχικά. Εδώ θα πρέπει να δοθεί μάχη. Μάχη με εκείνους που δεν καταλαβαίνουν. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Αυτό που βλέπετε, θα πάω λίγο στην άκρη να το δείτε, εδώ, είναι ένα μη επανδρωμένο όχημα, βγαίνω τελείως από την οθόνη, να το δείτε τελείως, το οποίο ονομάζεται REACH S και επιδείχθη τώρα στην έκθεση IDEX στο Αμπου Ντάμπι και είναι προϊόν
των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Και μάλιστα αυτό το μη επανδρωμένο σύστημα φέρει και αντίστοιχα πυρομαχικά, τα οποία ονομάζονται Desert Sting DS-16. Γιατί σας τα δείχνω. Όσοι έχετε παρατηρητικότητα θα έχετε καταλάβει ότι αυτά που βλέπετε πίσω δεν είναι τίποτε άλλο παρά αντιγραφές, ναι, του TB2 του Bayraktar. Και αυτά εδώ, τα πυρομαχικά, μοιάζουν με τα πυρομαχικά MAM-L της Aselsan. Μάλιστα. Τι σημαίνει. Ούτε συνωμοσία, ούτε τίποτα. Να θυμίσω ότι πριν από τον προηγούμενο χρόνο, στα τέλη, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα προχώρησαν πλέον στη σύναψη ξανά πάλι την πόρτα της συνεργασίας με την Τουρκία και αναφέρθηκε η προοπτική αγοράς 120 TB2 Bayraktar, ναι, 120, το έχω αναφέρει στην εκπομπή, σε ένα πρόγραμμα ύψους σχεδόν 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Μάλιστα ένας αριθμός 20 συστημάτων έχει ήδη παραδοθεί. Τα υπόλοιπα, αυτό δεν μας είπαν. Και επειδή έχουμε καλές σχέσεις με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και επειδή υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα εκπαιδευτικό των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων με την ελληνική αεροπορική βιομηχανία, πρέπει να δείτε ότι μέσα σε χρόνο η εταιρεία Halcon συμφερόντων Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων κατασκεύασε αντίγραφο του Bayraktar και παράγει αντίγραφα των τουρκικών όπλων μικρού διαμετρήματος καταλήλων για τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Αυτό λοιπόν το είδαν όσοι είχαν την ευκαιρία να επισκεφθούν την έκθεση IDEX. Δεν είχα αυτή την ευκαιρία, ούτε μπορούσα άλλωστε να πάω μέχρι εκεί. Όμως η διεθνής ειδησιογραφία είναι πλούσια και σε ειδήσεις και σε φωτογραφίες και σε ειδική αρθρογραφία. Αυτό λοιπόν που θέλω να σας πω είναι ότι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα κατόρθωσαν και αξιοποίησαν μία πίεση την οποία ανίσκησαν στην Τουρκία. Αυτό έχει από πίσω μια άλλη μορφή συμφωνία χρηματοδοτήσεως, δανεισμού, αρκετών δισεκατομμυρίων, πολύ περισσότερων των δύο, από τα Εμιράτα από την Τουρκία και ουσιαστικώς πήραν τεχνολογία και τεχνογνωσία την οποία την έχουν υλοποιήσει επωφελία τους. Θα φανεί στο μέλλον ποιες θα είναι οι πραγματικές επιχειρησιακές δυνατότητες των μεν και των δε. Όμως να γίνει σαφές και αντιληπτό ότι η τουρκική βιομηχανία στον τομέα των μη επανδρωμένων συστημάτων πέτυχε άλλη μια μεγάλη νίκη. Όπως επίσης υπάρχει και το αντίστοιχο της προσφάτου ευκαιρίας εκθέσεως πωλήσεως στον Άνκα, στην Αλγερία και στο Τσάντ και στην Ινδονησία επίσης. Μη επανδρομένα αεροσκάφη. Πάμε λοιπόν στην τελευταία εικόνα, κύριε σκηνοθέτα. Το θυμόσαστε? Μην το ξεχνάτε. Ήταν 28 Φεβρουαρίου του 2020. Την ίδια φωτογραφία είχα χρησιμοποιήσει και τότε. Ο Εύρος δεν πέφτει. Δεν πέφτει και εμείς δεν ξεχνούμε. Τι δεν ξεχνούμε? Την ημέρα που οι Τούρκοι είχαν μαζικές απώλειες λόγω πληγμάτων από την Συριακή και πιθανώς και τη Ρωσική αεροπορία στην περιοχή του Ιντλίπ, επέλεξε ο Ταγί Ερντογάν και η σύμπερι αυτό να εξαπολύσει μια υβριδική επίθεση η οποία διήρκησε από τις 28 Φεβρουαρίου, σαν σήμερα δηλαδή, μέχρι και τον Απρίλιο του 2020. Ήταν τότε που ο ελληνισμός αποφάσισε, μη χρησιμοποιώντας όπλα, αλλά μόνο με την παρουσία του, να πει όχι και ο Εύρος δεν πέφτει. Και αυτό δεν έγινε σύνθημα, έγινε πραγματικότητα. Και όπως αυτά τα παλικάρια που μοιάζουν να βλέπουν απέναντι τις ορδές των λαθρομεταναστών, των δεκάδων χιλιάδων, σαν να είναι στα τείχη της Βασιλεβούσης και να συνθλίβουν τον ασιατικό επιδρομέα, γιατί περί αυτού πρόκειται, χρησιμοποιήθηκαν λαθρομετανάστες ως υβριδικό όπλο, με υβριδικό τρόπο σκέψεως και δράσεως και απέτυχον. Είναι μια νίκη την οποία χρεώνεται 100% οι ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας και ειδική μνήα στον αρχηγό ΓΕΘΑ στρατηγό Κωνσταντίνο Φλόρο, ο οποίος ηγήθηκε αυτής της αμήνης και αυτής της προσπαθίας. Σε όλους λοιπόν αυτούς τους ήρωες του Εύρου που δεν ξεχνούμε, αφιερώνω το παραδύναμιν τολμητέ, γιατί ήταν και παραγνώμη κινδυνευτέ και εν της δεινής ευέλπιδες. Σας ευχαριστώ.